δεν υπάρχει. Trendy with me δοκιμάζοντας και κάποια νέα προϊόντα. Πετύχει ένα μακιγιάζ με υγρά προϊόντα κιόλας. Σίγουρα θέλει πάρα πολύ καλή ενυδάτωση. Έχω βάλει ήδη ένα gel primer. Και για έξτρα μπουστάρισμα θα βάλω και αυτό εδώ πέρα το serum. Αυτά τα μαρκαδοράκια πραγματικά τα έχω λατρέψει. Πάμε να ξεκινήσουμε με χείλη. Περνάω μολύβι. Ραγιόν. Θα βάλω εγώ ένα αρκετά ανοιχτό χρώμα. Ένα επίσης αγαπημένα μου. Και τα άσπρη θα βάλω λίγο από αυτό το Lumi Base. Και το μπλεντάρω με ένα πινέλο, με ένα σφουγγαράκι, με ό,τι θέλετε. Και αυτό το μακιγιάζ εγώ κανονικά το κάνω μέσα σε 5 λεπτάκια. Και πάμε να δοκιμάσουμε μαζί το νέο μου απόκτημα. Ήθελα να δοκιμάσω πάρα πολύ το concealer από Emanuela. Ωραία. Απόχρωση, ούτε πολύ θερμή, ούτε πολύ ψυχρή. Θα βάλω σε αυτά εδώ τα σημεία. Τελειώνει. Και εδώ λίγο. Θα βάλω εδώ. Μόνο εδώ γιατί είναι αρκετά έντονο το ξεκάζω. Αρχίζω και μπλεντάρω. Ρούζ. Δρίτσα. Ένα πιο φουντωτό πινέλο, ό,τι έχει μείνει σε όλο το πρόσωπο. Full bronzer. Full bronzer. Bronzer blindness εγώ κάνω. Και αντιθέτως είπα δεν θα κάνω σολάριο, θα κάνω μόνο self-tan. Αλλά ούτε αυτό έχω κάνει ακόμα. Σημείο κορίτσια, θα ήθελα να μου πείτε ένα καλό self-tan που δεν κάνει μπαλώματα, είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση. Και πάμε με λίγη σκιά να δώσουμε βάθος εδώ στην εξωτερική γωνία. Λίγο με το δάχτυλο θα βάλω μία έξτρα λάμψη και eyeliner. Πάμε και μπόλικη μάσκαρα από Emanuela. Η άλλη μου τελείωσε. Μου αρέσει πάρα πολύ συγκεκριμένη γιατί μου τις κάνει κατάμαυρες. Θα βάλω και ελάχιστο από κάτω. Τώρα σειρά να δοκιμάσω το foundation. Φτιάξουμε και λίγο τα φρυδάκια. Και επίσης αυτό που ανακάλυψα προσφάτως από το Brow Gel Extra Large από MUA. Έχει και αυτά εδώ. Τι ανακαλύπτει κανείς. Λίγο setting spray και έτοιμη. Το ήταν, ελπίζω να σας άρεσε. Φιλιά πολλά.